Κυρία Ραυτοπούλου. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε για το βήμα που μου δίνετε. Είμαι η Άννα Ραυτοπούλου, είμαι Δημοτική Σύμβουλος του Δήμου Σπάτων Αρτέμιδος και επικεφαλής παράταξης ΑΝΑΣΑ. Με πολλούς, ίσως τους περισσότερους εδώ μέσα σε αυτή την αίθουσα και κυρίως βέβαια με τον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Πιστικίδη, γνωριστήκαμε όντας συνοδοιπόροι σε έναν συνεχή αγώνα για να αποτρέψουμε τη δημιουργία του ΚΕΛ στο πλατή χωράφι και συναγωνιστές υπερασπιζόμενοι συνεχώς τη λύση της σύνδεσης του φοιτητικού μας δικτύου με την Ψιτάλια. Εγώ προσωπικά και η παραταξή μου συνεχίζουμε να είμαστε φανατικοί υποστηρικτές και αγωνιστές της λύσης Ψιτάλια και δεν δεχόμαστε σε καμία περίπτωση τη λύση του ΚΕΛ στο πλατή χωράφι. Όμως δεν θα μιλήσω εδώ γι' αυτό. Άλλωστε, πραγματικά πιστεύω ότι δεν μπορώ να κρίνω το Δημοτικό Συμβούλιο σας για το τι θα επιλέξει για το Δήμο του ως λύση του υποχετευτικού του δικτύου, δηλαδή αν θα συνεχίσει να διεκδικεί τη λύση στην Ψιτάλια ή αν θα ζητήσει ένα ΚΕΛ. Μπορώ όμως να κρίνω και μπορώ να καυτηλιάσω το γεγονός ότι ζητάτε να χωροθετήσετε ένα ΚΕΛ σε άλλο Δήμο. Πριν κάποιους μήνες λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, πήρατε μία απόφαση για χωροθέτηση ενός ΚΕΛ στη Λακαθέλα, πολύ πριν από εμάς. Συγκεκριμένα όντας έξω από αυτή την αίθουσα, εγώ πληροφορήθηκα ότι κάποια στιγμή ο Δήμος μας θα συνεδρίαζε για το ίδιο θέμα. Άρα λοιπόν, ψηφίσατε να χωροθετήσετε ένα ΚΕΛ εκτός των ορίων του δικού σας Δήμου και εντός των ορίων του δικού μου Δήμου, του Δήμου Σπάτων Αρτέμιδος. Ακριβώς το ίδιο πράγμα και επιτρέψτε μου, ακριβώς το ίδιο λάθος, κάνετε δεύτερη φορά. Ζητάτε λοιπόν να χωροθετήσετε ένα ΚΕΛ σε έναν χώρο που δεν είναι δικό σας και είναι εντός των ορίων του Δήμου Σπάτων Αρτέμιδος. Ο σκοπός της τοποθέτησής μου είναι γιατί θέλω να σας ρωτήσω. Θέλω λοιπόν να σας ρωτήσω να μου πείτε για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό. Και δύο είναι τα τεινά. Είτε θέλετε να αυθαιρετήσετε εναντίον κάποιων ανθρώπων και ενώ του Δήμου Σπάτων Αρτέμιδος παίρνοντας μία απόφαση προτού εκείνοι αποφασίζουν έστω μέσω του Δημοτικού του Συμβουλίου ή αν είναι ενήμερος και σας σιγοντάρει και σας προτρέπει να κάνετε αυτές τις ενέργειες ο Δήμαρχός μας, ο Δημήτρης Ομάρχου. Περιμένω την απάντησή σας. Ευχαριστώ πολύ.